Καλησπέρα φίλες και φίλοι. Αν και μετά από την ομιλία του συναγωνιστού συντρόφου, του Γιώργου του Πρωτούλη, οφείλω να ομολογήσω ότι έχουμε πέσει λίγο ψυχολογικά για τις μαύρες μέρες που μας ετοιμάζουν, του Γιάννη. Όμως, να έχετε υπόψη σας ένα πράγμα, ότι η αισιοδοξία είναι αυτή που μας διακατέχει. Και η αισιοδοξία για την επόμενη μέρα βασίζεται στους αγώνες, στις διεκδικήσεις, την ιστορία που έχουμε στο χώρο και σαν νέοι άνθρωποι, αλλά και σαν νέοι αγωνιστές. Εμείς να σας καλησπερίσουμε ως γηγενείς, αν μπορούμε να πούμε, της πόλης μας, στον όμορφο Ασπρόπυργο. Γιατί εμείς ακόμα ελπίζουμε ότι αυτή η πόλη δεν έχει πει την τελευταία της γνώμη, την τελευταία της άποψη. Την πόλη βέβαια που έχει το προνόμιο, το 112, να έχει την τιμητική του σχεδόν κάθε μέρα. Τι να πρωτοθυμηθούμε τα τελευταία 2 χρόνια. Ζούμε ιστορικές στιγμές. Δεν υπάρχει σχεδόν μέρα που να μην μας λένε κλειστείτε στο σπίτι, κάντε το σταυρό σας, κλείστε τα παράθυρα και πέστε να κοιμηθείτε. Και ο Θεός και ποιος ξέρει ποιος άλλος, εάν ξημερώσουμε και τι θα γίνει. Να πούμε για το 112, κλειστείτε στα σπίτια σας γιατί κινδυνεύει η ζωή σας και η υγεία σας από τη φωτιά στη Χωματερή. Η Χωματερή Φυλής, ο Χιτά, που όπως τον ονομάζουν δεν είναι αυτός που κλείνει τα τελευταία χρόνια, παραμονές εκλογών, όλοι αυτό λένε και συζητάνε, και την ίδια στιγμή λειτουργεί και μάλιστα επεκτείνεται με ευθύνη όλων των μέχρι σήμερα κυβερνήσεων. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Κλειστείτε στα σπίτια σας, μας λέει το 112, γιατί κινδυνεύει η ζωή και η υγεία σας από φωτιές σε παράνομες χωματερές που βρίσκονται διάσπαρτα στην πόλη μας. Παράνομες χωματερές όμως που ποιος έχει την κύρια ευθύνη δημιουργίας τους? Έχουν ή δεν έχουν οι μεγάλοι επιχειρηματικοί όμιλοι που στο όνομα του κέρδους δεν υπολογίζουν την μόλυνση του περιβάλλοντος ούτε την υγεία μας και αντί να πληρώσουν προκειμένου να διατεθούν τα απόβλητά τους, τα θάβουν στις διάσπαρτες περιοχές στην πόλη μας? Κλειστείτε στο σπίτι σας γιατί κινδυνεύει η ζωή σας και η υγεία σας από τυχαίες φωτιές, κυρίως κυριακές, όπως αυτό όμορφα επισήμανε ο Γιάννης, κυρίως κυριακές σε εργοστάσια ανακύκλωσης και παράνομα σκραμπατζίδικα πιάνουν στην όμορφη πόλη μας. Γιατί κυρίως κυριακές? Γιατί το ήδη σύστημα που καταραίει και δεν λειτουργεί καθόλου τις καθημερινές, αντιλαμβάνεστε ότι την Κυριακή βρίσκονται σε διακοπές. Εργοστάσια ανακύκλωσης που ποτέ δεν τηρούν κανένα μέτρο προστασίας της υγείας και της ζωής τόσο των εργαζομένων που βρίσκονται μέσα στο χώρο, όσο και των κατοίκων. Επιχειρήσεις scrap, παράνομες, άκρως επικίνδυνες για τις ζωές μας, που όμως πολλές από αυτές γυτνιάζουν με εταιρείες όπως δηληστήρια, εταιρείες διαχείρισης τοξικών αποβλήτων, βλέπε Πολυέκο, Πετρογκάζ κτλ. Η αποφυγή ενός μεγάλου βιομηχανικού ατυχήματος στην πόλη μας φαντάζει σχεδόν αδύνατη. Κυριολεκτικά βρισκόμαστε καθημερινά στην κόψη του ξηραφιού. Εάν προσθέσουμε και την πρόσφατη δολοφονική πυρκαγιά ολόκληρου του δάσους στο βόρειο τομέα στο βουνό μας, τότε γίνεται αντιληπτό και στο πιο δύσπιστο ότι η ώρα 0 για την πόλη μας έφτασε. Να μην ξεχάσουμε βέβαια ότι όλα αυτά γίνονται με την ένοχη σιωπή τόσο της διοίκησης του Δήμου Ασπροπύργου, όσο και της περιφέρειας όλων των τελευταίων ετών, που παίζει στα ζάρια τα αντισταθμιστικά την υγεία και τις ζωές τις δικές μας και των παιδιών μας. Συναγωνιστές, φίλοι και φίλες, στις εκλογές του Οκτώβρη έχει μια δυνατότητα με τις διεκδικήσεις του, με τους αγώνες του, με τη λαϊκή συσπήρωση σύμμαχό του και στη διοίκηση του Δήμου μας, να είναι ο πραγματικός πρωταγωνιστής της πόλης μας ο λαός. Για τη λαϊκή συσπήρωση και από τη θέση της διοίκησης του Δήμου θα υπηρετήσει το λαό της πόλης μας, τους εργαζομένους του Δήμου, τη νέα γενιά, τις ανάγκες της τρίτης ηλικίας. Γιατί οι υποψήφιοι της λαϊκής συσπήρωσης είμαστε αυτοί που δεν λείψαμε από κανένα μικρό ή μεγάλο αγώνα. Μπήκαμε μπροστά για να αναδειχτούν όχι μόνο τα προβλήματα της πόλης μας, αλλά συνολικότερα τα προβλήματα του λαού μας. Σύμμαχοι πάντα του λαού, μέσα και έξω από το Δημοτικό Συμβούλιο διεκδικούσαμε μέτρα προστασίας και ασφάλειας εργαζομένων και κατοίκων στις επιχειρήσεις της πόλης μας. Διεκδικούσαμε να κλείσει ο Χιτά Φυλής όταν όλοι οι υπόλοιποι
έλεγαν άστε το μέχρι το 2029 και έχει ο Θεός να δούμε. Αρκετό φόρο καρκίνου πληρώσαμε ως Δυτική Αττική, ως Ασπρόπυρος, φτάνει ως εδώ. Δεν τους δίνουμε το δικαίωμα να παίζουν με τις ζωές των παιδιών μας. Να αποκατασταθούν ο χώρος και η ευρύτερη περιοχή, να εκπονηθεί ολοκληρωμένη επιδημιολογική μελέτη χωρίς καθυστερήσεις. Να απαγορευτεί κάθε νέα δραστηριότητα διαχείρισης αποβλήτων στην περιοχή. Εννοείται ότι πρέπει να κλείσουν όλες οι παράνομες χωματερές και να αποκατασταθούν οι χώροι. Να έχετε υπόψη σας ότι αυτό που είπε πριν λίγο ο Γιάννης, σε όλα τα δημοτικά συμβούλια του Δήμου Ασπροπύργου έρχεται ως έμεση πρόταση. Δεν θα πούμε και όχι στο να κατασκευαστεί εργοστάσιο καύσης απορριμμάτων αρκεί να κλείσει η χωματερή. Γιατί λέει στην Ελβετία το εργοστάσιο καύσης απορριμμάτων βγάζει νεράκι. Δεν μολύνει το περιβάλλον, ενώ τώρα δεχόμαστε τέτοια πίεση. Τι ελεγκτικοί μηχανισμοί όμως υπάρχουν στην Ελβετία, τι ελεγκτικοί μηχανισμοί υπάρχουν στην Ελλάδα και ιδιαίτερα στον Ασπρόπυργο. Γνωρίζουμε πολύ καλά ότι για όλα τα δάση, για παράδειγμα, δεν υπάρχει ούτε ένας εργάτης γης προκειμένου να τα καθαρίσει και να τα περιποιηθεί. Θα υπάρχει έλεγχος στην μεγάλη επιχείρηση και στο μεγάλο εργοστάσιο καύσης απορριμμάτων, όπως βλέπουμε τον έλεγχο που υπάρχει στα δηληστήρια, στις παράνομες χωματερές, στα παράνομα σκαρπατζίδικα, στις εταιρείες ανακύκλωσης που κανείς δεν ελέγχει κανέναν. Ως λαϊκή συσπήρωση βρεθήκαμε δίπλα στους συμπολίτες μας στην προσπάθεια να σώσουν τα σπίτια τους από τις πρόσφατες φωτιές του Σεπτεμβρίου και τις πλημμύρες της περιοχής στην Τρύπα Αλεπού. Γιατί προσπαθούμε να κάνουμε καθημερινά πράξη το σύνθημα «Μόνο ο λαός μπορεί να σώσει το λαό». Γιατί δεν είμαστε περαστικοί και απόντες από τούτο εδώ το τόπο. Ούτε εμφανιζόμαστε μόνο πριν τις εκλογές. Η λαϊκή συσπήρωση είναι έτοιμη μαζί με το λαό της πόλης να παλέψει, να αγωνιστεί, να διεκδικήσει εδώ και τώρα κεντρικό σχέδιο αποφυγής μεγάλου βιομηχανικού ατυχήματος, που βρίσκεται πρώτων πυλών χωρίς να θέλουμε να κινδυνολογούμε. Έχουμε εμπιστοσύνη στην οργανωμένη δύναμη του λαού και της νεολαίας. Γιατί όπως λέει και ο τοπικός μας ποιητής, η άνοιξη όσο και να την πολεμούν έρχεται. Με το ψηφοδέλτιο της λαϊκής συσπήρωσης στην κάλπη των εκλογών για να γίνει ξανά η λαϊκή συσπήρωση δημοτική αρχή στην πόλη μας. Για να κάνουμε την έκπληξη στην περιφέρεια Αττικής με την αποφασιστική ενίσχυση της λαϊκής συσπήρωσης, με υποψήφιο περιφερειάρχη και γιατί όχι με νέο περιφερειάρχη το Γιάννη τον Πρωτούλη. Σας ευχαριστούμε πολύ.